πετάξεις λες? Όχι. Στα όρια. Κοίταξε, είναι σαργός, γι' αυτό σου λέω. Κατά να βιάς θα γίνει μας σαργός, άστο. Κρίμα είναι. Το περίμενα να του λέει το μονοτόλι τόσο πολύ. Καλά, ένα πλάνο φανταστικό. Η θάλασσα είναι καθρέφτης. Καθρέφτης. Εσύ σαν το μετωμένο καβλί του Μπετόβεν. Ρε, τι σου έχω κάνει? Τι σου έχω κάνει, πες τι σου έχω κάνει. Όντως έχει πετώσει το καλάμι. Ναι, τσιπούρα είναι. Τσιπούρα number 2. Ωραία, θα κλείσουμε έτσι, παιδιά. Τι πιο ωραίο. Φέρει πάνω. Και αξίζω τέτοια συμπεριφορά. Θα πω στη Βέρον λες και έχω τέτοιο. Τι? Για να μην την ζορίζω, να έρχεται μόνη της. Εγώ δεν ζορίζω καλάμια και μηχανάκια. Το έχω κόψει, έχω πολλά φρένα. Κοίτα, δεν τα δουλεύω καθόλου, δεν μου τραβάει φρένα. Δεν θέλει το ψάρι να τεντώσει. 1 κιλό δύναμη δεν βάζω στο καλάμι, έρχεται μόνο του. Το έχω πολλά φρένα, εννοείς τα αφήνεις τα φρένα. Όχι, να πάρει. Έχω πάρα πολλά, αλλά κοίτα δεν τραβάει. Ακούς φρένα? Όχι, καθόλου. Ναι. Τα δουλεύω πολύ αργά το ψάρι, δηλαδή έρχεται μόνο του. Ναι, αλλά τώρα... σε ένα απότομο με φρένα μπορεί να σου ξεψαρίσει. Όχι. Γιατί? Γιατί δεν θα κάνει ποτέ. Δεν ξέρω, παίρνει την ηρεμία σου. Ξέρεις τι σημαίνει το ψάρι, παίρνει την ηρεμία σου. Άμα είσαι ήρεμος και γλυκός μαζί του, είναι πάντα γλυκό. Μωρέ μπραβολιά. Μωρέ μπραβολιά, αυτό να ξέρεις είναι φοβερή ιδέα. Όχι άποψη. Ανακάλυψη. Παίρνει την ηρεμία σου. Άμα είσαι ήρεμος στο ψάρι και έχεις το καλάμι στα χέρια σου και είσαι ήρεμος, ποτέ δεν θα σου κάνει τρελά κεφάλι. Άμα είσαι εσύ μαλάκας, θα είναι το ψάρι μαλακισμένο. Τέντωσέ το. Ξεκίνα. Κλείσε λίγα τα φρένα και ξεκίνα και τέντωσέ το. Όχι, δεν. Θα σου βγάλει την Παναγία. Παράτα με. Όταν έρθει η ώρα, φώναξέ με. Να παρατήσω τις δουλειές μου να ασχοληθώ με σένα. Επειδή έβαλε με το χέρι την μπάλα μέσα. Θέλω να ρίξω άλλη μία. Το πήρα. Πω, πολύ ωραίο βίντεο. Καθρέφτης, θα βγάλω και φωτοπροφίλ. Θα βγάλω πρώτο προφίλ. Δεν ξέρω και την κόρνηθο. Ω, μαλάκι είσαι πάνω. Δεν μπορώ, πάτε τέτοια. Μπέτος. Όχι, θα σε βοηθήσω, εγώ δεν πάω να γαμηθεί. Μπέτος. Τι πέτος? 10 μέτρα είσαι. Το ξέρω, γι' αυτό μπέτος, γιατί δεν φάνηκε. Μωρέ μπραβολιά. Σίγουρα είναι, σίγουρα. Ωρε φίλες καθάρι. Πες το ρε. Έλα και στο έλεγα βάλτο. Έλα και έχω καιρό να βγάλω. Ωρε μάλα. Άρρωστο. Άρρωστο ρε μαλάκα. Άρρωστο ρε σωτό. Άρρωστο ρε μαλάκα. Περίμενε. Δεν υπάρχει. Πού μου δείχνεις ρε? Έχει σπυρίδες. Σπυρίδες φίλε μου δεν ξέρω αν έχει. Δεν θα σου πω και ψέματα. Όπα, τι πήρες τώρα σπυρίδα?
Μπορεί τώρα να πήρα μία. Μπούλζεν. Μπούλζεν και τα μυαλά στα κάγκελα. Σφυρίδα Μπούλζεν αυτή. Είναι καλό. Να είναι λίγο εδώ πέρα. Να ασχοληθώ. Όχι. Καλό είναι αυτό. Όχι. Το προηγούμενο. Εκεί δεν υπάρχει πια, την πάτησε το τρένο. Η Μάκη δεν υπάρχει πια, παιδιά, την πάτησε το τρένο. Έτσι λέει ο φίλος μου. Ο Σταύρος. Μπουλζέν. Παιδιά, το καλάμι τώρα δεν μπορώ να το δείξω, δεν μπορώ να το γυρίσω καν. Το κινητό γιατί είναι μεγάλο το ψάρι. Θα το δείξουμε στο βίντεο στο Στο YouTube, είναι όλη η μάχη. θα ανέβει στο YouTube. Κανονικά βίντεο θα φτιάξει εδώ πέρα ο Σταύρος. Όλη η μάχη, όλη. Με το σωτηράκι να κλαίει. Τι είναι τσιπουρά. Μου είναι κοντά. Τσιπούρα ρε. Όχι, μαλάκα δεν είναι σάλπα, θα την γάμεις. Σάλπα. Τσιπούρα ρε, κοίτα μια τσιπούρα ρε μαλάκα. Κοίτα μια τσιπούρα ρε μαλάκα. Σιγά ρε, σιγά μην... Κοίτα μια τσιπούρα. Κοίτα μια τσιπούρα. Τι ρε μαλάκα. Παιδιά έχω ρεκόρ τσιπούρας είναι. Παιδιά άρρωστο. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Άρρωστο. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Παιδιά, επειδή έχουμε και κάτι άλλο δίπλα. Ωραία μαλάκα. Πάρ' το και κάτω ό,τι θες. Τι εντάξει. Πού να τη φέρεις αυτή πάνω. Έπαιξε κόλλα ρε. Είναι αυτό ρε μαλάκα. Εκεί, σωτηρί. Εδώ, εκεί πάνω πάρε. Ρε μαλάκα. Πόσο καιρό έχω να βγάλω για τσιπούρα ρε μαλάκα. Πρέπει να είναι εκεί το ρεκόρ μου να ξέρεις. Δείτε εδώ παιδιά. Εντάξει, respect. Και όχι τίποτα άλλο, είναι και ότι είναι και πεντακάθαρη. Είναι άγρια, είναι 2 κιλά. Αν πιαστεί καλά δεν φεύγει. Μαλάκα, άστο τώρα το δικό σου Θάνο. Πάρ' το, σήκω στο ψάρι. Όχι, βγάζει βίντεο, βγάζει βίντεο, άστο το καλό. Θάνο, άστο καλά, μην κάτω με το ψάρι. Φέρτε εδώ. Όχι, άστο. Να φάνει στο βίντεο ρε. Το ότι ρίχνουμε... Να σου γαμίσω για συναγρίδες, μαλάκα, πολύ αγχωτικό ψάρι. Φέρ' το καλά, μην πέσει μέσα, ρε. Φέρ' το να το κρατάω. Δώσε μου να το κρατάω, δώστε μου. Τσιμπάνα από παντού. Ψάρι εδώ, ψάρι εκεί, ψάρι στο άλλο, τι έγινε. Πού σε φέραμε στο Κόρφο One. Μαλάκα κυνηγή από πίσω. Θα τη φάνε λες. Κοίτα τι κάνουν. Πού στο δει. Ωραίο ψάρι. Κοίτα τον μπίκλα του συναγρή, το κυνηγό τι κάνει. Εδώ. Μαλάκα, ξεψάρισε. Ξεψάρισε ρε. Την πρόλαβα όμως. Μπράβο, βαλιγαριά μου.